Την αποχαιρετιστήρια γιορτή της 4ης τάξης του 3ου Δημοτικού Σχολείου Ιαλισσού παρουσίασαν οι μαθητές την 3η 11 Ιουνίου. Συντονίστρια της δράσης ήταν η κυρία Άννη Κελεπούρη, καθηγήτρια αγγλικής γλώσσας. Το θεατρικό έργο ήταν η Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων, με αφήγηση στην αγγλική γλώσσα και διαλόγους στην ελληνική. Την παράσταση προλόγησαν η Διευθύντρια του 3ου Δημοτικού Σχολείου Ιαλισσού, Κατερίνα Βασιλείου, και η Συντονίστρια εκπαιδευτικού έργου, Ελένη Παπαδοπούλου. Πρώτη φορά βλέπω καθηγήτρια αγγλικής γλώσσας, τουλάχιστον εγώ όσα χρόνια είμαι στο σχολείο, να δοκιμάζει σε ελάχιστο χρόνο να παρουσιάσει ένα πολύ διάσημο έργο που έχουμε αγαπήσει όσοι έχουν αγαπήσει, γιατί την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων ή την αγαπάς πολύ πολύ ή την μισείς πολύ πολύ. Λοιπόν, η Άννη Κελεπούρη, καθηγήτρια 2 τμήματων πέντε στο σχολείο μας, ετοίμασε αυτή την παράσταση με τα παιδιά της Τετάρτης, με όλα τα παιδιά της Τετάρτης, και με τη βοήθεια διαφόρων ανθρώπων εδώ τελικών του σχολείου, για να την κάνει πέρας. Και εύχομαι να απολαύσετε αυτό το εγχείρημα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι σήμερα μαζί σας για να παρακολουθήσω μια αξιέπαινη πρωτοβουλία της εκπαιδευτικού αγγλικής γλώσσας κυρίας Κελεπούρη για μια θεατρική παράσταση που θα συνδυάζει το θέατρο με την αγγλική γλώσσα. Η αναγκαιότητα της θεατρικής παιδείας στην εκπαίδευση γίνεται όλο και περισσότερο επιτακτική στις μέρες μας. Το σχολείο πρέπει να καλλιεργεί αξίες και πρότυπα για τη διαπαιδαγώγηση δημοκρατικών πολιτών. Ένα σχολείο δεν πρέπει να αρκείται μόνο στο να διασφαλίσει τις γνώσεις. Πρέπει να θέτει ως προτεραιότητα την πνευματική και πολιτιστική καλλιέργεια των μαθητών, με στόχο την ολόκληρη ανάπτυξή τους. Τα ωφέλη μιας σχολικής παράστασης είναι πολλά. Καλλιεργείται το πνεύμα συνεργασίας, ο σεβασμός του άλλου, αμβλύνονται οι διαφορές, οι μαθητές διαμορφώνουν απόψεις και στάσεις ζωής, αναπτύσσουν τη δημιουργικότητα και την κριτική του σκέψη, γίνονται οι ίδιοι παραγωγή πολιτισμού. Σκέφτομαι, αναζητώ, μαθαίνω, κατανοώ, επιλέγω, σχεδιάζω από τη σύλληψη της ιδέας μέχρι τη στιγμή. Δημιουργώ, συμμετέχω, μοιράζομαι, αξιοποιώ ως αφόρμηση μέσα στην τάξη για έμπνευση και κινητοποίηση των μαθητών. Είναι 10 ρήματα που είναι απαραίτητα για μια δημιουργική εκπαιδευτική δράση. Με αυτά προσπαθήσαμε και συμπορευθήκαμε όλη τη σχολική χρονιά, τηρώντας βέβαια απαραίτητα το σχολικό πρόγραμμα. Υπηρετώ την εκπαίδευση ως αναπληρώτρια καθηγήτρια αγγλικής γλώσσας από το 1999 έως σήμερα και έχω ταξιδέψει σε πάρα πολλά μέρη της Ελλάδας. Κάθε χρόνο, σε όποια βαθμίδα της εκπαίδευσης και αν τοποθετηθώ, διατηρώ τον ίδιο ζήλο, γιατί το λειτουργήμά μου είναι αυτό και το θεωρώ λειτουργήμα και όχι δουλειά. Για τον λόγο αυτό προάγω και τη βιωματική εκπαίδευση. Έτσι λειτουργήσα και το 2015 στο ίδιο σχολείο που σήμερα βρίσκομαι και τα παιδιά της ΓΑΜΑ Γυμνασίου που έχουμε πολλά σήμερα εδώ, που είναι στο Γυμνάσιο Ιαλισσού, έχουν τα έργα που παρουσιάσαμε τότε μαζί στο αποθετήριό τους. Just then she heard something splashing about in the pool a little way off, and she swam nearer to make out that it was. Α, ένα ποντίκι! Τώρα πώς μιλάνε σε ένα ποντίκι? Ποντίκι, μήπως ξέρεις πως κανείς μπορεί να βγει από τη λίμνη? Α, δεν απαντά, νομίζω πως είναι γαλλικό ποντίκι. Αν δοκιμάσω. Where was that? Α, το ξέχασες, εσύ δεν αγαπάς τις γάτες. Δεν θέλω να ξανακούσω πια αυτό το όνομα. Η οικογένειά μου πάντα μισούσε τις γάτες. Όταν βγούμε στη στεριά θα σου διηγηθώ όλη την ιστορία μου και θα καταλάβεις γιατί μισώ τις γάτες. It was a beautiful sunny afternoon. Alice sat on a tree near the river, but she could not close her eyes and dream. Her big sister wanted to read a book to her, and Alice had to listen carefully. Aliki, Aliki,
σχολεία. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γούστο βρίσκεις σε ένα βιβλίο το οποίο δεν έχει ούτε εικόνες, ούτε διαλόγους. Δεν μπορώ να κάνω την διακίνητη. Θα πάω να φτιάξω ένα στεφάνι από μαργαρίτες. Something ran by. It was a white rabbit. Τι παράξενο! Ένας άσπρος λαγός, με γυλαίκο και ρολόι τσέπης. Θα τα ανακαλυπτήσετε από το χαμί για να δω πού θα πάει. Burning with curiosity, she ran across the field after it and was just in time to see it pop a large rabbit fall under the hedge. And Alex fell. It was a long way down, but it was more exciting than the poor book. Πώς έκανε τη Βασίλισσα? Δεν μου άρεσε καθόλου. Είναι τόσο σίγουρα ότι θα κερδίσει το παιχνίδι. Σε ποιον μιλάς? Σε ένα φίλο, μήπως θέλετε να τον γνωρίσετε? Μπορείς να μου φιλήσεις το χέρι. Προτιμώ να μην το φιλήσω. Μην είσαι τόσο αυθάρρος, αγαπητή μου. Κάντε κάτι, διώξε αυτή τη γάτα. Να την αποκεφαλίσουμε μπρος, συνεχίστε το παιχνίδι. Η γάτα είναι της Δούκισσας. Καλά θα κάνετε να τη ρωτήσετε πρώτα. Φέρτε την εδώ. Με φώναξε κανείς να έρθω. Πα, η Αλίκη. Με ευχαριστώ που σας ξαναβλέπω, αγαπητή μου. Δεν βρεις τις λέξεις να πεις. Μια παιδιά λέει ότι η αγάπη κάνει τον κόσμο να μισεί τον δρόμο. Άλλοι λένε ότι αυτό γίνεται όταν ο καθένας κοιτάει τη δουλειά. Σου δίνω μια τελευταία προειδοποίηση, Δούκισσα. Ή εσύ ή το κεφάλι σου να κοπεί. Διάλεξε και πάλι. Μα δεν μπορώ να πάρω απόφαση. Ελάτε μαζί μου για να αποφασίσετε καλύτερα. Then Sequoia left of quiet out of both sides. Everybody was understood of the students and started to ask. Δεν έχετε δει το χελώνα? Όχι, τι πράγμα είναι? Είναι αυτό που το κάνουμε σούπα. Έλα μαζί μου και θα σου πει την ιστορία της. Σήκω επάνω το παιδικό πλάσμα και πήγαινε τη Δεσποινή στην παραλία να της δείξεις το χελώνα. Ένας γρίφο! Όχι εδώ, μου λένε καμόν. Ποτέ δεν ξέρω ότι έχουν διατάξει τόσο πολύ ζωή. What is her? Δεν έχει τίποτα. Πες μας ιστορία σου, κακόμερο πλάσμα. Δεν είναι έτσι. Κάποτε ήμουν άλλη ψήφωνα, γιατί όχι και το